Η ελληνική κυβέρνηση πιέζει για τις ψηφιακές ταυτότητες, προκαλώντας αντιδράσεις και δημιουργώντας σενάρια συνωμοσίας από ορισμένους πολίτες που δεν έχουν κατανοήσει την σκοπιμότητα τους. Η κυβέρνηση για μια ακόμη φορά αντιμετωπίζει το ζήτημα, όπως και στον εμβολιασμό πεδαριωδώς, με αναφορές περί ψεκασμένων, αλλά έτσι εντείνονται οι κοινωνικές αντιδράσεις. Το βασικό ερώτημα λοιπόν είναι γιατί η Ελλάδα, όπως και στα πιστοποιητικά εμβολίων, προσπαθεί να είναι μπροστάρης διχάζοντας την κοινωνία. Προφανώς ο Μητσοτάκης, στην προσπάθεια του να αποδείξει ότι η Ελλάδα από οραγός εξελίσσεται σε μπροστάρια αβίαστα, δέχεται να εφαρμόσει κάθε νέα παρέμβαση που εξετάζουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα πιστοποιητικά εμβολίων ήταν μια παταγώδης αποτυχία, η κατάργηση τους το αποδεικνύει, διέρεσε την κοινωνία και κατηγοριοποίησε τους πολίτες. Τι αναφέρει η Ursula von der Leyen, πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής? Με μια δυσίωνη έκκληση για αυξημένη παγκόσμια συνεργασία και συγκέντρωση, η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Ursula von der Leyen, στην Σύνοδο Κορυφής της G20, με την ονομασία One Future, έκανε κλήση για έναν διεθνή ρυθμιστικό φορέα για συστήματα τεχνητής νοημοσύνης και ψηφιακής ταυτότητας παρόμοια με τα διαβατήρια εμβολίων κατά του κορονοϊού. Η Ursula von der Leyen διακήρυξε ότι το συλλογικό μας μέλλον ως ψηφιακό, εξού και η υπονοούμενη ανάγκη για τις παγκόσμιες οντότητες να χαράξουν όρια και να επιβάλλουν κανονισμούς. Αναγνώρισε τους πιθανούς κινδύνους και τις τεράστιες ευκαιρίες που συνδέονται με την προηγμένη τεχνολογία AI και τόνισε τη σημασία της διοχέτευσης μιας τέτοιας εκρηκτικής τεχνολογίας. Σήμερα θέλω να επικεντρωθώ στην τεχνητή νοημοσύνη και την ψηφιακή υποδομή. Όπως έχει περιγραφεί, η τεχνητή νοημοσύνη έχει κινδύνους αλλά προσφέρει και τεράστιες ευκαιρίες. Το κρίσιμο ερώτημα είναι πώς να αξιοποιηθεί μια τεχνολογία που αλλάζει ταχαίως. Στην ΕΕ, το 2020, παρουσιάσαμε τον πρώτο νόμο για την τεχνητή νοημοσύνη. Θέλουμε να διευκολύνουμε την καινοτομία χτίζοντας παράλληλα εμπιστοσύνη. Χρειαζόμαστε όμως περισσότερα. Αυτό που κάνει ο κόσμος τώρα θα διαμορφώσει το μέλλον μας. Πιστεύω ότι η Ευρώπη και οι εταίροι της θα πρέπει να αναπτύξουν ένα νέο παγκόσμιο πλαίσιο για τους κινδύνους της τεχνητής νοημοσύνης, δήλωσε η Ursula von der Leyen. Η Ursula von der Leyen επένεσε την κίνηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 2020 να εισαγάγει το πρώτο νομικό πλαίσιο για την τεχνητή νοημοσύνη, ωστόσο, επέμεινε ότι αυτό δεν ήταν αρκετό. Πρότεινε μια πολυεθνική υιοθέτηση ενός μηχανισμού αντιμετώπισης για τη διαχείριση των κινδύνων της τεχνητής νοημοσύνης. Ο επικεφαλής της ΕΕ τόνισε επίσης ότι πρέπει να δημιουργηθούν παγκόσμια αποδεκτά πρότυπα υπό την αρμοδιότητα των Ηνωμένων Εθνών, παρόμοια με τη διακυβερνητική τους ομάδα για την κλιματική αλλαγή. Η ανθρωπότητα θα επωφεληθεί, υποστήριξε, εάν μια διεθνής αρχή μπορούσε να διευκρινίσει τους κινδύνους και τα ωφέλη που σχετίζονται με την τεχνητή νοημοσύνη, παρόμοια με την IPCC για τις κλιματικές ανησυχίες. Ταυτόχρονα, η Ursula von der Leyen υποστήριξε την ιδέα της ψηφιακής δημόσιας υποδομής, όπως οι ψηφιακές ταυτότητες, παρόμοιο με το σύστημα διαβατηρίων για τον κορονοϊό, ένα σύστημα που αναπτύχθηκε από την ΕΕ ως απάντηση στον COVID. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας το υιοθέτησε ως παγκόσμιο πρότυπο για την καταπολέμηση των απειλών για την υγεία. Πολλοί από εσάς είναι εξοικειωμένοι με το ψηφιακό πιστοποιητικό COVID-19. Η ΕΕ το ανέπτυξε. Το μοντέλο ήταν τόσο λειτουργικό και τόσο αξιόπιστο που 51 χώρες σε 4 ηπείρους το υιοθέτησαν δωρεάν. Σήμερα, όπου το χρησιμοποιεί ως παγκόσμιο πρότυπο για να διευκολύνει την κινητικότητα σε περιόδους απειλών για την υγεία, συνέχισε η Ursula von der Leyen. Η Ursula von der Leyen αναφέρθηκε και στα βήματα της ΕΕ προς την εφαρμογή ψηφιακής ταυτότητας σε όλα τα κράτη-μέλη ικανή να αποθηκεύει προσωπικές πληροφορίες ενός πολίτη, συμπεριλαμβανομένων πιστωτικών καρτών, άδειας οδήγησης και δεδομένων διαβατηρίου. Ωστόσο, ο αντίλογος είναι ότι ελέγχεται ακόμη περισσότερο η ιδιωτική ζωή, υπάρχουν αντιδράσεις σε πολλά ευρωπαϊκά κράτη.